Γεια σας. Στο βίντεο αυτό θα παρακολουθήσουμε πώς διαχειριζόμαστε το Joomla και την ιστοσελίδα μας μέσα από το Joomla. Ανοίγουμε πρώτο πρόγραμμα Hub, το οποίο μας χρειάζεται για να τρέξει το Joomla. Επιλέγουμε να ξεκινήσουμε το Apache ή το MySQL. Τώρα μπορούμε να ανοίξουμε τον Explorer ή το Mozilla, να δώσουμε την διεύθυνση που έχουμε εγκαταστήσει το Joomla και να πάμε στη διαχείριση. Μπορούμε να το προσθέσουμε κιόλας στην εργαλειοθήκη μας και το έχουμε εδώ για πρώτη χρήση. Έχουμε αποθηκεύσει το όνομα χρήστη και τον κωδικό, οπότε μας τα δίνει απευθείας. Πατάμε σύνδεση και μπαίνουμε στην κεντρική σελίδα διαχείρισης. Εδώ είμαστε στον πίνακα ελέγχου αυτή τη στιγμή. Βλέπουμε ότι μπορούμε να διαχειριστούμε τα άρθρα, το πρωτοσέλιδο, τις ενότητες, τις κατηγορίες, τα πολυμέσα, το μενού, τη διαχείριση της γλώσσας, τους χρήστες και τις γενικές ρυθμίσεις της εφαρμογής. Ας πάμε στη διαχείριση χρηστών. Εδώ βλέπουμε ότι υπάρχει μόνο ένας χρήστης, ο administrator. Βλέπουμε και τα στοιχεία του. Μπορούμε να προσθέσουμε καινούριο χρήστη πατώντας νέο και να του δώσουμε τα απαραίτητα όνομα χρήστη, ηλεκτρονικό ταχυδρομείο, κωδικό, σε τι ομάδα ανήκει, τι γλώσσα διαχείρισης θα θέλουμε να βλέπει, τη γλώσσα του ιστότοπου και οτιδήποτε άλλο αφορά αυτόν τον χρήστη. Μπορούμε να διαχειριστούμε τα πολυμέσα, δηλαδή εικόνες, βίντεο, μουσική, παρουσιάσεις ή οτιδήποτε άλλο βάλουμε στην ιστοσελίδα μας. Αυτή τη στιγμή, επειδή έχουμε εισάγει το ενδεικτικό περιεχόμενο, υπάρχουν κάποιοι φάκελοι και αρχεία, τα οποία χρησιμοποιεί η ιστοσελίδα αυτή τη στιγμή. Βλέπουμε εδώ είναι τα εικονίδια που χρησιμοποιεί η ιστοσελίδα, το εικονίδιο για το να στείλεις email μια σελίδα, ή να εκτυπώσεις ένα άρθρο. Τα banner, τα οποία είναι τα διαφημιστικά που περιέχει η ιστοσελίδα και διάφορα άλλα. Επίσης μπορούμε να πάμε στις γενικές ρυθμίσεις της εφαρμογής για τον ιστότοπο, για το σύστημα και για το διακομιστή. Εδώ είμαστε στον ιστότοπο. Μπορούμε να επιλέξουμε αν θα είναι εκτός ή όχι, εκτός δικτύου η ιστοσελίδα μας και το κείμενο που θα φαίνεται όταν θα είναι εκτός λειτουργίας, το όνομα της ιστοσελίδας, μπορούμε να επιλέξουμε τον κειμενογράφο και ό,τι άλλο υπάρχει εδώ και αφορά τον ιστότοπό μας. Πηγαίνοντας στο σύστημα, εδώ μας δίνει την διεύθυνση που βρίσκεται ο φάκελος εγκατάστασης. Μπορούμε να τα δούμε και να τα αλλάξουμε αυτά, εφόσον ξέρουμε τι κάνουμε. Στο διακομιστή μας δίνει και εδώ κάποια στοιχεία. Μπορούμε τοπικές ρυθμίσεις να αλλάξουμε την ωριαία ζώνη, να τη βάλουμε στην Αθήνα, μιας και είμαστε στην Ελλάδα. Εδώ μας δίνει το είδος της βάσης, SQL, το όνομα διακομιστή, χρήστη και οτιδήποτε άλλο. Βέβαια, το όνομα χρήστη μπορούμε να το αλλάξουμε. Αλλά αυτό το όνομα χρήστη έχει άμεση συνάρτηση με τη βάση δεδομένων. Οπότε καλό θα είναι να ξέρετε τι κάνετε. Όταν κάνετε αλλαγές, πατάτε αποθήκευση και βγαίνετε από τις γενικές ρυθμίσεις. Πατώντας αποσύνδεση, αποσυνδέεστε από τη διαχείριση.
έχουμε τη διαχείριση των μενού. Επειδή έχουμε κάνει την εγκατάσταση του ενδεικτικού περιεχομένου, υπάρχουν αυτή τη στιγμή το Main Menu, User Menu, Top Menu και άλλα, τα οποία μπορούμε να τα δούμε στην ιστοσελίδα μας. Η οποία είναι εδώ. Να προσθέσουμε και αυτή στην εργαλειοθήκη, να την έχουμε σε πρώτη ζήτηση. Λοιπόν, βλέπετε εδώ έχουμε Main Menu, Research και Concepts. Research και Concepts. Main Menu. Όλα αυτά υπάρχουν στην κεντρική σελίδα. Μπορούμε να τα διαχειριστούμε είτε από τη διαχείριση μενού, να επιλέξουμε στοιχείο ή στοιχεία μενού και να βάλουμε διάφορα καινούργια υπομενού ή γωνικά στοιχεία στα μενού. Επίσης έχουμε το περιεχόμενο, διαχείριση των άρθρων. Μπορούμε να διαχειριστούμε αν θα φαίνεται στην κεντρική σελίδα ή όχι ένα άρθρο. Βλέπετε ότι αυτό είναι στην κεντρική σελίδα. Τα υπόλοιπα δεν είναι στην κεντρική σελίδα. Όλα αυτά είναι δημοσιευμένα. Επιλέγοντας εδώ μπορείτε να αποδημοσιεύσετε ένα άρθρο ή να το ξαναδημοσιεύσετε. Σας δίνει τα υπόλοιπα στοιχεία, επίπεδο πρόσβασης, ενότητα, κατηγορία. Στο περιεχόμενο, για να μπορείτε να βρείτε εύκολα τα αρχεία σας, υπάρχει διαχείριση ενωτήτων. Σε κάθε ενότητα υπάρχουν κατηγορίες και μέσα στις κατηγορίες υπάρχουν τα άρθρα που έχετε δημοσιεύσει. Εδώ έχουμε τις εφαρμογές, διαφημίσεις στοιχών που έχουμε, τις επαφές, ροές ειδήσεων, δημοσκοπήσεις, αναζήτηση και δικτυακή σύνδεσμη. Εδώ είναι οι επεκτάσεις. Στο πρώτο στοιχείο κάνουμε εγκατάσταση ή απεγκατάσταση μιας επέκτασης και στο επόμενο κάνουμε διαχείριση ενθεμάτων. Υπάρχουν τα πρόσθετα. Υπάρχει διαχείριση των προτύπων. Τα πρότυπα είναι το πώς θα φαίνεται η ιστοσελίδα μας. Βλέπετε αυτή τη στιγμή τι όψη έχει η ιστοσελίδα. Μπορούμε να αλλάξουμε την όψη της, να φαίνεται με αυτό το πρότυπο. Λοιπόν, πώς το κάνουμε αυτό? Επιλέγουμε το πρότυπο που θέλουμε και το κάνουμε προκαθορισμένο. Εάν πάμε τώρα στην ιστοσελίδα μας και ανανεώσουμε, έχει αλλάξει η εμφάνιση της ιστοσελίδας μας. Εάν επιλέξουμε πάλι, βλέπετε εδώ τα πρότυπα που υπάρχουν. Επιλέγουμε ξανά το προηγούμενο πρότυπο, το κάναμε προκαθορισμένο και επανήλθε στην προηγούμενη μορφή. Επίσης υπάρχουν και για το διαχειριστή πρότυπα, έχει ένα μόνο. Μπορείτε να εγκαταστήσετε εσείς κάποιο άλλο και να το επιλέξετε σαν προκαθορισμένο. Και έχουμε και τα εργαλεία ή τη βοήθεια. Μπορείτε να κάνετε ανάγνωση μηνυμάτων, δημιουργία και τα υπόλοιπα. Αυτή είναι συνοπτικά η παρουσίαση της διαχείρισης της ιστοσελίδας.